Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα Μπουργάνη και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο του Eva's Talks. Σήμερα μιλάμε για το silent treatment ή αλλιώς τη σιωπηλή μεταχείριση ή αλλιώς την τιμωρία της σιωπής. Ίσως έχεις ακούσει γι' αυτό, ίσως και όχι. Είναι επίσης πιθανό να έχεις ήδη πέσει θύμα αυτής της μορφής μη λεκτικής βίας και απλά να μην γνωρίζεις πώς ονομάζεται και κυρίως σε πόσο επικίνδυνα μονοπάτια μπορεί να σε οδηγήσει. Τι είναι λοιπόν το silent treatment? Πρόκειται για μια μορφή χειραγώγησης κατά την οποία ο θήτης κόβει ξαφνικά επικοινωνία αποφεύγοντας το επιδεικτικά σε μια προσπάθεια να το χειριστεί, να το τιμωρήσει μέσω της σιωπής του. Είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα μέσα μη λεκτικής κακοποίησης, μας λένε οι ειδικοί. Μια μορφή αφανούς βίας που μάλιστα καταλαμβάνει υψηλότατη θέση τόσο σε μακροχρόνιες σχέσεις όσο και σε συχνά περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Πρόκειται για ένα ύπουλο μέσο ψυχολογικής εξουθένωσης ακόμα και εξόντωσης μέσα στη σχέση. Ο θήτης επιχειρεί ψυχρά και μεθοδευμένα να μεταχειριστεί το θύμα μέχρι να το κάνει να σπάσει. Ας δούμε όμως βήμα-βήμα πώς δρά ο θήτης όταν ακολουθεί αυτή τη τακτική χειραγώγησης και κυρίως τι πρέπει να κάνει και τι να μην κάνει το θύμα έτσι ώστε να βγει αλόβητο από μια κατάσταση δύσκολη με επικίνδυνες πολλές φορές προεκτάσεις. Όταν το χειριστικό άτομο επιχειρεί το silent treatment, στην ουσία αυτό που κάνει είναι να αρνείται ή να αποφεύγει την επικοινωνία με το θύμα χωρίς προφανή λόγο, σε μια προσπάθειά του να το τιμωρήσει. Η βία αυτής της σιωπής, ωστόσο, συχνά οδηγεί το θύμα να νιώθει ότι εκείνο φταίει, να αισθάνεται φόβο ότι η σχέση του θα λήξει εξαιτίας της δικής του συμπεριφοράς. Νιώθει τη σιωπή ως ένα βουβό όπλο, σαν ένα μαρτύριο που δεν αντέχει. Συχνά έχει την αίσθηση της ανασφάλειας και της ενοχής, ακόμα και αν δεν υπήρξε ποτέ στο παρελθόν ένα άτομο ενοχικό ή ανασφαλές. Νιώθει να χάνει ξαφνικά τον εαυτό του, να βουλιάζει σε ένα βούρκο απόγνωσης και συναισθηματικής εξαθλίωσης. «Μα τι έκανα?» αναρωτιέται, μέχρι που το θύμα συμμορφώνει τελικά τη συμπεριφορά του κατά τον τρόπο που ο θήτης του έχει επιδείξει. Όχι όμως γιατί εκείνο έκανε πράγματι κάτι λάθος, όχι γιατί επιθυμεί το ίδιο να αλλάξει συμπεριφορά, αλλά γιατί δεν αντέχει το μαρτύριο αυτού του φοβού πόνου, του φόβου μη χάσει αυτόν ή αυτήν που λέει ότι το αγαπάει. Προσοχή όμως, αυτού που λέει ότι το αγαπάει, όχι που δείχνει ότι το αγαπάει. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό το θύμα να αντιληφθεί εγκαίρως τη βία της υπόθεσης προτού παραδοθεί σε μια βουβή τιμωρία δίχως τέλος και συνάμα σε μια βαριά ψυχολογική κακοποίηση. Το silent treatment είναι κάτι που μπορεί να συμβεί στον καθένα, οπότε είναι αναγκαίο να αναλογιστείς ότι ένα άτομο τόσο χειριστικό, ικανό να ασκήσει τέτοια πίεση, δεν έχει συναίσθηση του κακού που μπορεί να προκαλέσει με τη συμπεριφορά του και δεν θα πρέπει να έχει καμία θέση στη ζωή σου. Άλλωστε, στη λογική ενός τέτοιου ανθρώπου, το λάθος θα βαραίνει πάντα τον νόμο του άλλου και ποτέ τον δικό του. Από τη μια εσύ να δείχνεις με κάθε τρόπο τα συναισθήματά σου και από την άλλη ένα ψύχρεμο πρόσωπο με ένα βουβό όπλο να σου επιβάλλει τα θέλω του έναντι στα δικά σου θέλω, τα πρέπει του έναντι στα δικά σου. Η σχέση με έναν άνθρωπο που χειρίζεται με τέτοια μαεστρία τα συναισθήματά σου, τις αντιδράσεις σου, τις κινήσεις σου, δεν μπορεί να σου δώσει τίποτα άλλο παρά ένα βάρος που μάντεψε, θα βαραίνει μόνο εσένα, πάντα εσένα. Δεν θα πάρεις απάντηση στο μήνυμά σου, δεν θα απαντήσει ούτε στις κλήσεις σου, σε κάθε κίνησή σου προκειμένου να γεφυρώσεις το χάσμα, ένα τείχος θα υψώνεται από την απέναντι πλευρά. Την ίδια στιγμή βέβαια θα σου πετάει το τυράκι, αυτό όμως μέχρι να σου ρίξει τη φάκα. Αν όσα άκουσες κάτι σου θυμίζουν, αν όλα αυτά αποτελούν βίωμά σου, αν έχεις υποστεί τέτοιου είδους συμπεριφορά, αν έχεις πέσει θύμα με άλλα λόγια του silent treatment, θα ήθελα να σκεφτείς σοβαρά, αυτό αξίζεις. Ένα τέτοιο άνθρωπο επιθυμείς να έχεις δίπλα σου. Μπορεί όντως να αγαπάς ένα τέτοιο άτομο? Αν απαντήσεις ειλικρινά στον εαυτό σου,
Σύντομα θα αντιληφθείς ότι δεν αγάπησες αυτό το άτομο, αλλά την ψευδή εικόνα που είχες γι' αυτό. Απλά τα αληθινά συναισθήματα που εσύ ένιωσες ωρεοποίησαν μια κατάσταση και τα δικά σου ωραία μάτια έκαναν ωραίο έναν άνθρωπο που ποτέ δεν ήταν. Γιατί δεν ήταν, στο μυαλό σου ήταν. Γιατί το άτομο που προσπαθεί να σε κερδίσει προσπαθώντας να σε χειριστεί, σημαίνει ότι το ίδιο δεν είναι άξιο να σε έχει με τρόπο δίκαιο και αληθινό. Γιατί όταν κάποιος χρησιμοποιεί παιχνιδάκια για να σε έχει, σημαίνει ότι ο αυτός του, όπως πραγματικά είναι, δεν αρκεί. Γιατί το χειριστικό άτομο μέχρι εκεί φτάνει, μέχρι εκεί μπορεί. Γιατί η ανασφάλειά του το καπέλωσε, το κατάπιε. Εσύ λοιπόν που με ακούς και που δεν είσαι από την πλευρά του χειριστικού ανθρώπου, εσύ που είπες την αλήθεια σου δυνατά και που δεν προσπάθησες να μεθοδεύσεις ανθρώπους και καταστάσεις ύπουλα, κρυφά και σιωπηλά, κατάλαβε ότι αυτό που σήμερα βαφτίζεις ίσως καψούρα ή ζώρικο έρωτα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας άνθρωπος λίγος. Ένας άνθρωπος που δεν κατάφερε να νιώσει ασφάλεια με τον ίδιο του τον εαυτό και που επομένως ποτέ δεν θα καταφέρει να νιώσει ασφάλεια με σένα. Εσύ λοιπόν που κατάφερες να μείνεις ψηλά, εσύ που τα κατάφερες, γιατί να παραδοθείς σε ύπουλες τακτικές κάποιου που δεν τα κατάφερε τελικά? Άφησε λοιπόν πίσω σου κάθε άτομο που προσπαθεί να σε χειριστεί και πίστεψέ με, όταν πια θα αντικρίσεις έναν άνθρωπο που πραγματικά σε σέβεται, σε αγαπά και σου το δείχνει χωρίς να προσπαθεί να σε κερδίσει με ύπουλες τακτικές ή διάφορα παιχνιδάκια, τότε θα νιώσεις την ομορφιά της πραγματικής αγάπης και μόνο τότε θα αντιληφθείς πόσο σωστά έπραξες όταν άφησες εσύ για πάντα στη σιωπή τον άνθρωπο που προσπάθησε να σε τιμωρήσει κατά αυτόν τον τρόπο, σιωπηλά. Σκέψου λοιπόν και πράξε σοφά. Ήταν το δεύτερο επεισόδιο του Eva's Talks. Μέχρι το επόμενο, φιλιά πολλά.